Σε άκρως δυσμενή κατάσταση έχει περιέλθει η Ουκρανική αεράμινα, καθώς όπως ανακοίνωσαν και οι δύο εμπλεκόμενες πλευρές, Ρωσία και Ουκρανία, το Κίεβο δεν μπορεί πλέον να αποκρούσει τους ρωσικούς βαλιστικούς πυράβλους που συνεχίζει να εξαπολύει η Μόσχα, όπως έπραξε και χθες βράδυ, εκτοξεύοντας 12 πυράβλους, 6 βαλιστικούς Ισκαντέρ ή S-400, 4 X-59 ή X-69 και 2 X-31 που είναι πύραυλοι κατά ραντάρ. Από αυτούς τους 12, η Ουκρανική πολεμική αεροπορία κατάφερε να αναχαιτήσει μόνο 2 X-59 ή X-69, με τους υπόλοιπους να πλήττουν με σφοδρότητα εγκαταστάσεις της Ουκρανικής στρατιωτικής βιομηχανίας στο Κίεβο, οι οποίες ασχολούνται με την παραγωγή και αποθήκευση μη επανδρομένων αεροσκαφών μεγάλου και μεσαίου βεληνικούς, όπως επίσης και εγκαταστάσεις λιμενικών υποδομών στην Οδυσσό, το Τσορομόσκ και το Ισμαήλ στην περιοχή της Οδυσσού, οι οποίες χρησιμοποιούνται για την παράδοση και αποθήκευση στρατιωτικού φορτίου, καθώς και καυσίμων και λιπαντικών. Αυτό ανακοίνωσε το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, με τον Ουκρανό πρόεδρο Βολοντίμιρ Ζελένσκι να δηλώνει και αυτός ότι παρότι η Ουκρανική αεράμινα κατέρριψε το μεγαλύτερο μέρος των ρωσικών μη επανδρομένων αεροσκαφών που χρησιμοποιήθηκαν, δεν κατάφερε να αναχαιτήσει ούτε έναν βαλιστικό πύραυλο, για τους οποίους ρωσικές πηγές αναφέρουν ότι συμπεριλαμβάνονταν και διαμορφωμένοι S-400. Με απλά λόγια, μιλάμε για κατάρρευση της Ουκρανικής αεράμινας όσον αφορά την αντιμετώπιση ρωσικών βαλιστικών πυράβλων, κάτι που φάνηκε να τονίζεται ιδιαιτέρως, καθώς σχολιάστηκε ακόμα και από την εκπρόσωπο του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών Μαρία Ζαχάροβα, η οποία και παρομοίασε το Ζελένσκι ως τσιμπούρι, ενώ και το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας εξέδωσε πριν από λίγη ώρα νέα ανακοίνωση με την οποία ανέλυσε τα χτυπήματα, λέγοντας ότι οι σημερινές επιτυχημένες επιθέσεις σε δύο εγκαταστάσεις στρατιωτικομηχανικού συμπλέγματος στο Κίεβο και σε λιμενικές υποδομές στην Οδυσσό, το Τσορομόσκ και το Ισμαήλ στην περιοχή της Οδυσσού επιβεβαίωσαν την ικανότητα των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων να χτυπούν αξιόπιστα οποιονδήποτε στόχο σε όλη την Ουκρανία. Αυτό που μένει τώρα να δούμε είναι αν θα εκμεταλλευτεί η Ρωσία την τρέχουσα ανικανότητα των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων να μπορούν να αναχαιτήσουν βαλιστικούς πυράβλους, με μια άνευ προηγουμένου πυραυλική επίδεση που μπορεί να πραγματοποιήσει ακόμα και απόψε το βράδυ, πριν η Δύση προμηθεύσει το Κίεβο με νέους πυράβλους Patriot. Είδομεν, καθώς η νύχτα έχει ήδη πλησιάσει.